Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Call of Duty Ghost. Ναι, πάμε. Είναι και Ανέστης, άλλαξε κάμερα από ό,τι βλέπετε. Δεν είναι από το κινητό μου. Πάμε Ανέστη. Ανέστη. Όχι, από εδώ είναι όλοι. Ναι, εδώ είναι όλοι, έλα. Όχι, δεν μείναμε εμείς οι δυο, τέλος πάντων. Οπλισμό. Τον έφαγα. Το είδατε, τον έφαγα, να ξέρετε. Whatever. Πλέκα, νόμιζα τον έφαγα. Ό,τι να είναι. Ωραίο. Ανέστη, νομίζω τόση ώρα το είχα pause. Ναι, sorry παιδιά, αλλά τόση ώρα το είχα pause νομίζω και δεν είδε το τελευταίο kill που έκανα. Γιατί? Ναι, πάλι τελευταίο kill. Αν είναι δυνατόν. Είμαι με τον Ανέστη και... Αν είναι δυνατόν. Ναι, παιδιά, συνεχίζουμε. Πάμε. Ανέστη, με πάσω. Οπ, από εκεί, περιμένουμε από εδώ. Από εδώ, δεν είναι κανείς εδώ. Οπ, πού βάλαμε τη βόμβα? Πεθάναμε. Ουί, ωραίο. Ναι, πάμε. Πάμε, τελευταίο round. Είναι. Πρέπει να χάσουμε φυσικά, να βγει πιο μεγάλο το βίντεο και να κερδίσουμε το ίδιο πράγμα θα είναι. Απλώς δεν ξέρω. Να κάνω το τελευταίο kill θέλω μόνο. Άμα κάνω το τελευταίο kill, εντάξει, είμαι ευχαριστημένος. Θέλω να κάνω απλώς ένα τελευταίο kill cam. Όπα, άμα είναι όλοι εκεί, θα είναι όλοι εδώ. Κάτσε, έλα, με το sniper, ένα kill. One kill με sniper. Ω, τον είδα. Μη με σκοτώσει, ήταν μόνος του ρε φίλε. Πάντως ναι. Φέρουμε εδώ λίγο. Να παίξει λίγο, να δούμε τι θα κάνουν οι φίλοι μας. Βλέπω τον Ανέστη. Δεν είναι κανείς μέσα. Ναι. Βασικά μπορεί να... Ναι. Ναι παιδιά. Αυτό το σημερινό επεισόδιο με Call of Duty Ghost. Sorry που ήταν λίγο μικρό. Το βίντεο. Ναι, αλλά αυτό το Rescue ναι, τέλειωσε. Άμα είχαμε και το άλλο το round, θα ήταν κανονικό το βίντεο. Ναι, παιδιά, αυτό το σημερινό επεισόδιο το λέμε στο επόμενο που θα είναι Mobile Legend. Όχι, βασικά πρώτα θα ανεβεί αυτό το βίντεο. Το Mobile Legend έχει ανεβεί ήδη για εσάς, για μένα όχι ακόμα. Ναι, παιδιά, αυτό το επεισόδιο το λέμε στο επόμενο subscribe, like, ακόμη για περισσότερα βίντεο. Ναι, bye!